Οι κολοκυθοκευτέδες είναι έτοιμοι. Κοιτάξτε, είναι ένας αφρός. Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε κολοκυθοκευτέδες φούρνου, λίγο ιδιαίτερος. Πάμε να σας δείξω τη συνταγή και τα υλικά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Θα τρίψουμε στο τρίφτη που τρίβουμε το τυρί για τα μακαρόνια, εντάξει, όχι στο χοντρό. Λοιπόν, 4 κολοκυθάκια, 1 πατάτα, 2 καρότα. Η πατάτα θα κρατήσει τους κεφτέδες μας να μην απλώσουν, γι' αυτό το λόγο τη βάζουμε. Μεταφέρουμε σε ένα μεγαλύτερο μπολ, θα βάλω αλάτι, έτσι, περίπου 1 κουταλιά της σούπας, γιατί δεν θα βάλουμε άλλο. Θα ανακατέψω λίγο για να φύγουν τυχόν ζουμιά που μπορεί να βγάλουν τα κολοκυθάκια, το καρότο και η πατάτα. Εδώ έχω ένα σουρωτήρι, μεταφέρω. Λοιπόν, αφού τα μετέφερα στο μπολ, τα φέρνω στην άκρη να βγάλουν τα αέρα τους για 10 λεπτά. Εδώ έχω 5-6 κρεμμυδάκια φρέσκα. Θα τα βολτοποιήσουμε. Αφήνουμε στην άκρη. Εδώ έχω μαϊντανό, ψιλοκόβω. Θα το βάλω μέσα στο μπολ μου, σε ένα μπολ. Εδώ έχω λίγο άνηθο, βλέπετε είναι 4-5 κλωναράκια. Ψιλοκόβω και αυτό μέσα. 20 φύλλα φρέσκο δυόσμο. Εάν δεν έχετε φρέσκο μπορείτε να βάλετε ένα κουταλάκι του γλυκού. Ψιλοκόβω. Ωραία. Και αυτό μέσα. Αφού έβαλα τα μυρωδικά μου, ρίχνω τώρα και το κρεμμύδι. Έτσι, μπορείτε να βάλετε και ξερό κρεμμύδι, όπως σας είπα, ένα μεγάλο ή 2 μικρά. Αν δεν έχετε φρέσκο κρεμμυδάκι δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Απλά με το φρέσκο γίνεται πιο νόστιμο. Εδώ έχω 3 αυγά. Τα χτυπάω λίγο. Μέσα και αυτά. Ελαιόλαδο. 3/4 από ένα ποτήρι του κρασιού είναι 70 γραμμάρια, 70 με 80 γραμμάρια. Ανακατεύω λιγάκι. Εδώ έχω 200 γραμμάρια τυριά που λιώνουν. Ο λόγος που σας τα δείχνω αυτά είναι γιατί για να μην καθόμαστε να περιμένουμε να έχουμε αναμονή στα κολοκύθια, εμείς θα συνεχίσουμε την διαδικασία. Αφού άφησα 10-15 λεπτά τα κολοκύθια, πιέζω λιγάκι με τη σπάτουλα για αρχή και τώρα θα παίρνω λίγο στα χέρια μου και θα πιέζω. Είναι σημαντικό να βγάλουμε την πολλή υγρασία γιατί πάντα θα μείνει λίγη. Ωραία. Κοιτάξτε ζουμάκι. Θα τρίψουμε πιπέρι. Εδώ έχω 250 γραμμάρια τυρί φέτα και θα την κάνουμε τρίμα. Ανακατεύω λίγο. Εδώ έχω αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Εάν δεν έχετε αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, μπορείτε να βάλετε κανονικό αλεύρι με 1-2 κουταλιές του γλυκού baking powder. Δεν ζουλάτε, απλά ανακατεύετε να ενσωματωθεί το αλεύρι με τα υπόλοιπα υλικά μας. Βλέπετε πως είναι το μείγμα μου. Λοιπόν, αφήνουμε για 10 λεπτά και επανέρχομαι. Λοιπόν, εδώ έχω τρίμα φρυγανιάς, έτσι, εγώ έχω βάλει και 150 γραμμάρια τυρί. Εάν θέλετε βάζετε, αν θέλετε δεν το βάζετε, δεν είναι υποχρεωτικό. Εγώ θα σας το γράψω στα υλικά, έτσι. Ανάβουμε την ζυγαριά, παίρνουμε κομμάτια των 70 γραμμαρίων, δουλεύουμε λίγο έτσι με το χέρι μας και το βάζουμε μέσα. Εάν για οποιοδήποτε λόγο σας περισσέψει μείγμα και δεν θέλετε να το φτιάξετε όλο, μπορείτε να το βάλετε κατάψυξη, έτσι, ή μπορείτε ακόμα και στο ψυγείο για 1-2 μέρες, όμως όχι παραπάνω. Το περνάμε από το μείγμα, θέλουμε να πάει καλά, θα το διορθώσουμε.
Βλέπετε, και είναι έτοιμο. Θα το βάλουμε σε ταψί με λαδόκολλα. Έχετε ανάψει το φούρνο σας 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Οι κολοκυθοκευτέδες μας είναι έτοιμοι, ο φούρνος μας έχει ζεσταθεί. Θα βάλουμε ελαιόλαδο από πάνω, γύρω στα 100 γραμμάρια. Πάμε για ψήσιμο 25 με 30 λεπτά, αλλά δεν θα είναι έτοιμη, θα σας δείξω. 30 λεπτά μετά δεν είναι έτοιμη ακόμα, μπορείτε να βάλετε λίγο τυράκι στην κορφή του κάθε κεφτέ και να συνεχίσετε το ψήσιμο για άλλα 15 λεπτά. Εσείς να μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις, και θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!